κατάσταση πλέον στον Άγιο Θωμά είναι δραματική. Το νερό έχει μπει μέσα στα σπίτια. Και πάμε να δούμε τι γίνεται. Βλέπετε μια απέραντη λίμνη. Αυτοκίνητα έχουν χαθεί. Έχουν εγκαταλείψει όλοι τα σπίτια, εκτός από τους ανθρώπους που είναι στους πάνω ρόφους. Η ΕΜΑΚ απεγκλωβίζει ηλικιωμένους και παιδιά. Νομίζω τέτοια εικόνα δεν έχουμε καταγράψει ποτέ ξανά. Εγκατελειμμένα σπίτια. Μηχανήματα, αυτοκίνητα. Έχουν εγκαταλείψει τη συνοικία. Βέβαια, είχε έρθει προειδοποιητικό μήνυμα πριν από λίγο να εγκαταληφθεί η συνοικία. Γιατί πλέον η κατάσταση αρχίζει και γίνεται επικίνδυνη. Κοιτάξτε, έχουν χαθεί τα πάντα. Δεν νομίζω να ξαναλειτουργήσουν αυτά τα αυτοκίνητα όταν επανέλθει. Όλα τα ισόγεια έχουν πλημμυρίσει. Εδώ όσο πάει και βαθαίνει βέβαια. Με δυσκολία περπατάμε. Κοιτάξτε. Το νερό έχει μπει μέσα στα σπίτια ήδη. Ελάχιστοι κάτοικοι έχουν μείνει μόνο στους πάνω ρόφους. Μόνο στους πάνω ρόφους. Είναι πλέον πολύ επικίνδυνο και συνεχίζει να ανεβαίνει η στάθμη παρόλο που έχουν σταματήσει οι βροχές. Κοιτάξτε. Δεν υπάρχει αυτό. Εγκαταλείπετε. Δεν φούσκωσα τη βάρκα στη θάλασσα, δεν φούσκωσα τώρα μου φαίνεται. Ναι. Ωραία μαλάκα, μέχρι το. Βλέπετε, ακόμη μέχρι και έπιπλα έχουν βγει από τα σπίτια. Είναι απίστευτο αυτό που ζούμε. Κάβοι έχουν μεταφερθεί. Έχουν φύγει, τους έχουμε δει να επιπλέουν και να παίρνουν τη ροή. Βέβαια όλο αυτό έχει ροή προς το ποτάμι. Το ποτάμι από εδώ, ο Πηνιός, είναι περίπου στο 1,5 χιλιόμετρο. Κοιτάξτε, πάνω δεν υπάρχει κανείς.
κάποιοι με μια με ένα μηχάνημα εκεί προσπαθούν να βγάλουν το νερό έξω από το σπίτι τους, αλλά μάτια, γιατί είναι τόσο ψηλή η στάθμη, οπότε επιστρέφει. Δεν θα φύγετε. Ακόμα αντέχετε. Έχετε νερά. Από τους τελευταίους που μένανε. Άλλοι προσπαθούν να σώσουν τις περιουσίες τους. Μαζέψαν ό,τι μπορούν. Εδώ δεν νομίζω να λειτουργεί αυτό. Κοιτάξτε και απόλυτη καταστροφή. Και κάτι ποιος ξέρει από πού ήρθανε. Δεν υπάρχει ψυχή. Εγκαταλείψτε την πόλη. Πυροσβεστική απεγκλωβίζει και τους τελευταίους, κάνουν ό,τι μπορούν, οι κλίσεις είναι άπειρες. Η κατάσταση πλέον εδώ απερίγραπτη.